Γεια σας φίλοι μου, τι ήρθα σήμερα να κάνω? Ήρθα να κάνω ένα μικρό μπαλουδάκι. Η μπαλού μας γέννησε και έβγαλε τούτο εδώ. Αυτό είναι λοιπόν με το μικρότερο αυτόματο frame. Αυτό είναι πολύ μικρούλι. Βλέπετε εδώ. 16 είναι. 17 είναι το πιο μικρούλι από τα frame. Και κάναμε συνδυασμό νημάτων. Θα σας δείξω την τεχνική. Πώς εναλλάσσουμε. Κοιτάξτε τι όμορφο που είναι. Βλέπετε. Κοιτάξτε. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Μέσα κανονικά την τζοχούλα μας, όπως έχουμε μάθει να την κάνουμε. Ναι, με τη φοδρούλα μας, αν θέλουμε να βάλουμε. Λοιπόν, και κάναμε και μία πολύ ωραία προσφορά, μοναδική. Τι σας προσφέρω. Είναι ένα κουτί, το οποίο περιέχει μέσα 3 πάφη σε συνδυασμούς της επιλογής σας. Γιατί θα την κάνουμε τώρα τρίχρωμη. Εδώ είναι δίχρωμη, εμείς θα την κάνουμε και τρίχρωμη. Λοιπόν, 3 πάφη της επιλογής σας, 3 frame αυτόματα, 3 ταμπελάκια, έτσι. Μετά έχουμε 70 εκατοστά σόχα για τις 3 τσαντούλες σας και 75 εκατοστά φόδρα. Αυτά λοιπόν τα υλικά είναι υπεραρκετά για να φτιάξετε 3 χρωματιστές τσαντούλες. Δηλαδή με εναλλαγές των χρωμάτων, με τα 3 χρώματα που θα έχετε, μπορείτε να την κάνετε. Μία δίχρωμη, μία τρίχρωμη, άλλη μία τρίχρωμη. Εσείς τα ανακατεύετε, τα χρώματά σας, αυτά που έχετε επιλέξει, και βγάζετε 3 τσαντούλες, έτσι, με αυτό το frame το συγκεκριμένο. Λοιπόν, αυτά όλα είναι σε μία μοναδική προσφορά στα 45 ευρώ. Βρισκόμαστε στο Φεβρουάριο του 2025, βέβαια σε 5 χρόνια, εάν αυτό το βίντεο έχει πάρα πολλά views, δεν ξέρω την τιμή της, φαντάζομαι όμως ότι αν παραμένει στα 45 ευρώ, κάτι έχουμε κάνει πάρα πολύ καλά. Τώρα, αν δεν παραμένει στα 45 ευρώ, κάτι έχει πάει λάθος. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή όμως και για αρκετό διάστημα, η τιμή αυτής της προσφοράς θα είναι στα 45 ευρώ. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα την ξεκινήσουμε, γιατί θέλω να σας δείξω τις εναλλαγές. Αυτό. Και πόσα βάζουμε επάνω εδώ. Τίποτα άλλο. Έτσι. Λοιπόν, πάω να βγάλω λίγο το χαμό που γίνεται εδώ πάνω για να μπορέσουμε να δουλέψουμε και έρχομαι να την ξεκινήσουμε, έτσι. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Βάζουμε το frame από την πλευρά που κουνιέται. Βλέπετε, για να μην μπερδευτούμε. Λοιπόν, το ένα μέσα, το άλλο έξω και τραβάμε όπως έχουμε μάθει. Το ένα μέσα, το άλλο έξω και τραβάμε. 2. Το ένα μέσα πάλι, το άλλο έξω, τραβάμε. Ένα μέσα, ένα έξω, τραβάμε. Εκεί μέχρι να έχουμε 18 σε κάθε πλευρά. 18 από εδώ και 18 από εκεί μέχρι να φτάσουμε εδώ. Οπότε κάντε μου 18 και 18 και ανοίγω να συνεχίσουμε. Λοιπόν, κάναμε 18 και 18, πόσο μας κάνει? 36. Λοιπόν, πάμε τώρα, βάλαμε ένα ποντοδείκτη στον τελευταίο πόντο, πάντα βάζουμε για να ξέρουμε πού ξεκινάμε, έτσι. Σε κάθε σειρά το μεταφέρουμε. Πάμε τώρα να κάνουμε μία σειρά ίσια. Τραβώντας μόνο, τίποτα άλλο δεν κάνουμε. Γύρω πάλι μέχρι τον ποντοδείκτη. Η όψη λοιπόν της τσαντούλας μας, μόλις τελειώσαμε την ίσια σειρά, είναι αυτή. Βγάζουμε τον ποντοδείκτη από εδώ. Να το βγάλουμε γιατί δεν πιάνουν και τα χέρια, είναι και πρωί. Λοιπόν, τον βάζουμε εδώ, να ξέρουμε ότι είναι ο τελευταίος μας πόντος και πάμε να αλλάξουμε χρώμα. Τι κάνουμε όταν αλλάζουμε χρώμα? Πάμε στο χρώμα που θέλουμε να βάλουμε. Το κόβουμε και ερχόμαστε στο επόμενο, δηλαδή αυτό τώρα θα ήταν το επόμενο, έτσι. Πάμε εδώ, ανάμεσα στο τελευταίο μας και στο επόμενο, έτσι. Και δένουμε. Όσο πιο κοντά μπορούμε. Βλέπετε τι κάνω? Τραβάω τον κόμπο
να έρθει αυτό το κρικάκι το επόμενο δίπλα σε αυτό που τελειώσαμε. Και αφήνουμε ελεύθερο το επόμενο κρικάκι γιατί θα το χρησιμοποιήσουμε και πιο πάνω. Εκεί. Εντάξει. Πάμε λοιπόν τώρα να πλέξουμε στον πίσω πόντο. Είναι η σειρά που είμαστε στον πίσω πόντο. Αφήνουμε το πράσινο, παίρνουμε το γκρι, το πρώτο κρικάκι από το γκρι, πάμε πίσω και αρχίζουμε να πιάνουμε την πίσω θηλίτσα. Είμαστε στη σειρά που κάνουμε την πίσω θηλιά. Τραβάμε λοιπόν, βλέπετε, οπ, πάμε στο επόμενο, στην πίσω θηλίτσα και τραβάμε. Προσοχή, προσοχή, μη μου μπλέξετε τις μπρος με τις πίσω θηλίτσες, έτσι. Λοιπόν, εδώ. Εκεί, αν και φαίνεται τώρα γιατί είναι αλλαγή χρώματος, οπότε είμαστε μια χαρά. Τραβάμε λοιπόν και πάμε στον πίσω πόντο. Εδώ. Να βγάλουμε το ψαλίδι γιατί ενοχλεί. Στον πίσω πόντο. Τραβάμε μπροστά, βρίσκουμε τον πίσω πόντο και τραβάμε. Τραβάμε μπροστά, βρίσκουμε τον πίσω πόντο και τραβάμε. Στρώνουμε και λίγο αυτό, έτσι. Λοιπόν, έτσι λοιπόν πάμε μέχρι τον ποντοδείκτη μας. Με τον γκρι πλέον. Τελειώσαμε λοιπόν και τη σειρούλα με τον γκρι. Πάμε να βγάλουμε τον ποντοδείκτη. Το βάλουμε εδώ. Και πάμε τώρα να κάνουμε την ίσια σειρούλα. Αλλά προσέξτε με τον γκρι, έτσι. Τώρα ξεχωρίζουν. Ευτυχώς, επειδή κάνουμε εναλλαγή χρωμάτων, το πίσω από τον μπρος ξεχωρίζει περίτρανα. Οπότε πάμε στο επόμενο. Το παίρνουμε και το περνάμε από μέσα. Στο επόμενο. Εκεί, αυτό είναι από το προηγούμενο. Λοιπόν. Και το περνάμε από μέσα. Είναι η σειρά που κάνουμε την ίσια σειρούλα μας, έτσι. Να το. Αυτή η σειρούλα είναι όλη ίσια. Εκεί. Γύρω, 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 πλέκουμε μόνο τα γκρι. Γίνεται μία τσάντα, φοβερή. Αυτή πώς να μην την κρατήσεις. Δηλαδή, τι να πω ρε παιδιά, ακόμη και το καλοκαίρι παύση θα πλέκουμε, γιατί αυτά είναι άκρος καλοκαιρινά χρώματα. Εγώ τρελαίνομαι δηλαδή, δεν θα με πείραζε να την κρατήσω. Μετά, μπορούμε να κάνουμε και... Ένα λεπτό να βρούμε το κρικάκι, να το, γιατί μιλάω και πλέκω κιόλας. Θα μπορούσαμε να κάνουμε εναλλαγές στο ίδιο χρώμα, δηλαδή να κάνουμε 3 αποχρώσεις του μπλε. Να κάνουμε 3 αποχρώσεις, ας πούμε από το καφέ, το σοκολά μέχρι το εκρού. Να κάνουμε δηλαδή και τέτοιες τσαχπινιές. Όταν σας λέω εγώ ότι θα στείλουμε 3 νήματα, μπορείτε λοιπόν εσείς να επιλέξετε τι ακριβώς έχετε στο μυαλό σας. Μπορούμε να κάνουμε τα πάντα, αφού έχουμε πάρα πολλά χρώματα πάφι. Μπορούμε να επιλέξουμε, αν μπείτε στο κανάλι δηλαδή και δείτε τα χρώματα του πάφι, είναι πάρα πολλά. Οπότε μπορείτε να επιλέξετε ό,τι θέλετε. Θέλετε στην ίδια παλέτα χρωμάτων. Θέλετε να κάνετε έτσι πιο κοντράστ, ό,τι θέλετε. Λοιπόν, πάτε μέχρι το τέλος, όλο έτσι, γιατί μιλάω πολύ, μέχρι τον ποντοδείκτη μας. Τελειώσαμε την πίσω σειρά, είμαστε στη σειρά τώρα, που θα κάνουμε την ίσια σειρά, τώρα πάμε στην πίσω σειρά, έτσι. Λοιπόν, τι κάνουμε, ενώνουμε το άλλο χρώμα τώρα, κάνουμε ακριβώς το ίδιο. Κόβουμε το πρώτο κρικάκι από το επόμενο χρώμα. Δεν αφαιρούμε αυτά γιατί θα ξανακάνουμε πάλι τις αναλλαγές μας, οπότε τα αφήνουμε πάνω, δεν χρειάζεται. Πάμε στο επόμενο από το τελευταίο μας, το βλέπετε, είναι εδώ. Και δένουμε το επόμενο νήμα. Βλέπετε, τι κάνω. Το δένω. Και το φέρνω κοντά, ώστε να μου μείνει η πρώτη θηλίτσα. Κοντά. Εκεί. Το σφίγγουμε. Τα αφήσαμε. Έτσι. Πάμε τώρα λοιπόν να κάνουμε τον πίσω πόντο με το καινούριο χρώμα. Αυτά τα αφήνουμε σαν αμονή. Βλέπετε τι κάνω. Είναι πάρα πολύ εύκολο και μη μου πείτε όχι και πάρα πολύ όμορφο. Λοιπόν, πάμε εδώ και περνάμε τώρα αυτό το χρωματάκι μας στην πίσω θηλίτσα.
Και το ωραίο με τις εναλλαγές αυτές είναι ότι βλέπουμε πλέον που πάμε. Γιατί είναι άλλο χρώμα. Βλέπετε. Πίσω θηλιά, τραβάμε. Πίσω θηλιά και τραβάμε. Οπότε η μπρος με την πίσω δεν μπερδεύονται. Το βλέπετε, γιατί είναι άλλο χρώμα. Είναι ακόμα πιο εύκολο από την μπαλού που κάναμε. Γιατί εκεί ήταν το ίδιο χρώμα και μπορεί να μπερδευόντουσαν το αμπρός με τα πίσω. Θέλει λίγο προσοχούλα εκεί. Ενώ εδώ δεν θέλει καν προσοχή, γιατί βλέπουμε τα χρώματα. Ξεκινάμε δηλαδή τα καινούργια χρώματα πάντα από την πίσω θηλιά, ώστε να μας μένει η μπροστινή να αλλάζουν τα κρικάκια μας. Λοιπόν, εκεί. Γύρω, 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 μέχρι τον ποντοδείκτη. Τελειώσαμε τον πίσω πόντο. Σε ποια σειρά είμαστε τώρα, αγόρια μου και κορίτσια μου? Στην ίσια σειρούλα, δεν είμαστε? Πάμε λοιπόν τώρα να κάνουμε μία σειρά ίσια. Δηλαδή, 2 σειρές στο κάθε χρώμα βάζουμε. Μία την πίσω, δηλαδή ξεκινάμε από την πίσω με το καινούριο χρώμα και κάνουμε και μία ίσια. Αυτό είναι. Οι εναλλαγές είναι ίδιες. Έχω αφήσει αναμονή τα χρώματα εδώ, γιατί θα τα ξαναβάλουμε. Τώρα μετά από αυτό θα ξαναβάλουμε πάλι το πράσινο, καταλάβατε, να την κάνουμε τσαχπίνικη την τσάντα μας. Τώρα, αν εσείς θέλετε να κάνετε διπλή αναλλαγή, δεν τα κόβετε πάλι τα νήματα, βάζετε 2 νήματα, δεν τα κόβετε και συνεχίζετε κανονικά. Οι εναλλαγές πάντως πάντα θα γίνονται για 2 σειρές, στην πίσω και στην μπρος. Ξεκινάμε από την πίσω την εναλλαγή και κάνουμε και μία ίσια. Αυτό. Δεν έχει δυσκολία. Καμία. Λοιπόν, έτσι μέχρι το τέλος της σειράς. Είναι η ίσια σειρά αυτή. Δώσαμε και την ίσια σειρά. Βάζουμε τον ποντοδείκτη εδώ. Και τι είπαμε ότι θα κάνουμε τώρα? Θα πάρουμε το πράσινο. Πού είναι το πράσινο? Είναι εδώ. Για να φτάσουμε επάνω χωρίς πρόβλημα, τι θα κάνουμε? Θα κόψουμε το σφαγγάκι του πράσινου, επειδή μεσολαβεί αρκετή απόσταση, ώστε με το επόμενο κρικάκι να φτάσουμε εδώ και να συνεχίσουμε. Λοιπόν, αφήνουμε αυτό πίσω, πάμε εδώ και συνεχίζουμε τώρα στην πίσω θηλιά με το πράσινο. Αυτό. Λοιπόν, εκεί. Στην πίσω θηλιά με το πράσινο. Είναι πάρα πολύ απλό, παιδιά. Δεν είναι τίποτα. Και γίνεται, εντάξει, η μοναδική τσάντα, έτσι, γιατί οι αποχρώσεις που θα επιλέξουμε να κάνουμε θα είναι μοναδικά δικές μας. Δηλαδή αυτή η τσάντα δεν θα υπάρχει αλλού, θα είναι μόνο δική μας. Και όπου τη βλέπουμε θα λέμε να είναι από την παρέα μας αυτή που την κρατάει. Τίποτα, θα αναγνωριζόμαστε δηλαδή. Γύρω-γύρω με το πράσινο στην πίσω θηλιά, βλέπετε τι κάνω? Οπότε τώρα μείνανε 3 αναλλαγές διαφορετικές. Εμείς θέλουμε 5 σύνολο για να τελειώσει η τσαντούλα μας. Λοιπόν, πάμε στην πίσω θηλιά μέχρι τον ποντοδείκτη. Φτάσαμε την πίσω θηλιά. Τι κάνουμε τώρα? Βάζουμε τον ποντοδείκτη μας εδώ και πάμε να κάνουμε μία σειρά ίσια με το πράσινο. Κανονικά. Είπαμε 2 σειρές από το κάθε χρώμα κάνουμε. Μία πίσω και μία κανονική. Λοιπόν, μέχρι το τέλος της σειράς μου το πάτε κανονικότατα. Ένα σε κάθε κρικάκι. Η επόμενη λοιπόν εναλλαγή μας είναι η γκρι. Τι κάνουμε και στο γκρι λοιπόν? Πάμε πίσω, κόβουμε το πρώτο κρικάκι. Προσεκτικά, βλέπετε, τραβάμε το γκρι να φτάσει επάνω
να φτάσει επάνω. Και πάμε τώρα. Είμαστε στην πίσω σειρά. Δεν μπλέκουμε πλέον με το πράσινο, μπλέκουμε με το γκρι. Έτσι. Πάμε λοιπόν τώρα, παίρνουμε το γκρι, ερχόμαστε εδώ και αρχίζουμε να πλέκουμε την πίσω σειρούλα με το γκρι. Κόβουμε το πρώτο κρικάκι γιατί, για να φτάσει επάνω. Αυτή είναι η λογική, ότι επειδή είναι πολύ κάτω το γκρι, για να φτάσει επάνω απλώς κόβουμε το πρώτο του κρικάκι, για να μακρύνει. Πάμε λοιπόν τώρα με το γκρι να κάνουμε μία σειρά όλο στην πίσω θηλίτσα. Είναι η τελευταία μας εναλλαγή αυτή. Την πίσω είπαμε. Είναι η τελευταία μας εναλλαγή αυτή, γιατί θα τελειώσουμε με το γκρι. Θα κάνουμε δηλαδή ένα κρικάκι με γκρι ακόμα και μετά θα την κλείσουμε, αφού κάνουμε βέβαια τη φοδρούλα. Λοιπόν, στην πίσω θηλίτσα όλα με το γκρι. Έκοψα λοιπόν όλα τα άλλα νήματα, άφησα μόνο το γκρι, είμαστε στην ανάποδη, έτσι. Έτσι το πλέκουμε, στην ανάποδη πλευρά. Οπότε τώρα πάμε να δέσουμε τα νήματα μεταξύ τους. Χρώμα με χρώμα. Γιατί έτσι κι αλλιώς θα βάλουμε μετά τη φοδρούλα μας, οπότε δεν έχουμε πρόβλημα. Να το πιάσω. Καλά. Ωραία. Τώρα αν χωρέσει άλλη μία, καλά θα είναι. Λοιπόν, το δέσαμε. Μια χαρά. Λοιπόν, πάμε στα μόβ. Κόβουμε λίγο το κρικάκι του μόβ και το δένουμε με το μόβ. Θα με μας τραβήξει εκεί. Πάει και το μόβ. Λοιπόν, εδώ έχουμε το πράσινο. Πάμε λοιπόν τώρα να δέσουμε και αυτό, το κόβουμε εδώ. Και πάμε να το δέσουμε μαζί με αυτό. Και έχουμε απομονώσει τα νήματά μας. Τώρα λοιπόν, βλέπετε, ασχολιόμαστε μόνο με το γκρι. Το οποίο γκρι είναι εδώ και μπορούμε αν θέλουμε για να το στερεώσουμε να το δέσουμε και αυτό εδώ. Εμένα με ενδιαφέρει μόνο να είναι στερεωμένα όλα τα νηματάκια μας. Να τα, έτοιμα. Λοιπόν, σε ποια σειρά είμαστε τώρα, συνεχίζουμε. Σε ποια σειρά είμαστε τώρα, στη σειρά την ίσια είμαστε. Τώρα λοιπόν που δεν έχουμε άλλες παρεμβολές, πάμε να πλέξουμε μία σειρά ίσια με το γκρι. Πάμε, μέχρι το τέλος της σειράς. Τελειώσαμε και τη σειρούλα την ίσια, βάζουμε αυτό εδώ. Πάμε να κάνουμε και μία σειρά στον πίσω πόντο για να έχουμε ένα κρικάκι ακόμα γκρι, το τελευταίο μας. Και μετά το γυρίζουμε από την καλή να τελειώσουμε. Λοιπόν, πάμε μία σειρούλα στην πίσω θηλίτσα ακόμα. Να έχουμε 5 μπαμπλάκια δηλαδή. Τώρα άμα το γυρίσουμε θα σας το δείξω. Μία σειρά πίσω τώρα. Τελειώσαμε λοιπόν και τη σειρά με τον πίσω πόντο. Επειδή το κρικάκι μας το θέλουμε αυτό το γκρι, για να έχουμε 1, 2, 3, 4, 5 κρικάκια θέλει η μικρούλα. Λοιπόν, τώρα πάμε να κάνουμε και μία σειρά ίσια για να μπορέσουμε μετά να κάνουμε τον πάτο, να την κλείσουμε. Λοιπόν, πολύ προσεκτικά τώρα γιατί έχουμε το ίδιο χρώμα και πρέπει να προσέχουμε. Θέλουμε μόνο τον πίσω πόντο, έτσι. Στις αναλλαγές των χρωμάτων δεν είχαμε πρόβλημα γιατί τα βλέπαμε. Τώρα πρέπει να προσέχουμε πολύ το μπρος με το πίσω. Εκεί. Μία σειρούλα ίσια, προσέχοντας να πιάνουμε μόνο την πίσω θηλίτσα. Αυτό το πιάσαμε εδώ. Τα κοιτάμε καλά, βλέπετε. Λοιπόν, πάμε εδώ.
Πολύ προσεκτικά, έτσι. Εδώ. Πάμε εδώ. Έτσι λοιπόν γύρω θα μου το πάτε. Δώσαμε και την τελευταία σειρά. Τέλος. Λοιπόν, πάμε τώρα να τη γυρίσουμε, να τη δούμε. Κοιτάξτε εδώ. Φανταστική. Και τώρα είμαστε στο σημείο, το πετάξουμε αυτό μέσα, είμαστε στο σημείο που θα βάλουμε τη φοδρούλα μας, έτσι. Λοιπόν, πάμε να μετρήσουμε πόσους πόντους έχουμε εδώ για να κόψουμε την τζόχα μας, έτσι. Αυτά είναι για το κλείσιμο. Τα αφήσαμε επίτηδες, έχουμε δηλαδή 1, 2, 3, 4, 5 εναλλαγές, έτσι, 5 κρικάκια και από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα είναι για το κλείσιμο. Εκεί, κοιτάξτε τι ωραία που είναι. Φοβερή. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε το εσωτερικό. Λοιπόν, το μπαλουδάκι μας είναι έτοιμο, πάμε να το μετρήσουμε. Λοιπόν, εδώ, για να κόψουμε τη φοδρούλα του. Εδώ που θα το ράψουμε, γιατί εδώ πάνω θα το ράψουμε, στο μπιλάκι αυτό, οπότε μετράμε, είναι 17 εκατοστά. Έτσι, άντε να το κάνουμε 17,5. Οκ. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε μία τρεσούλα, 17,5. Λοιπόν, εκεί. Εκεί, ξέρετε τώρα, τα κάνουμε το ίδιο που κάνουμε σε όλες τις μπαλού, έτσι, σε όλες τις κάνουμε με αυτόματο frame. Το εσωτερικό τους το κάνουμε ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Το ράβουμε πάνω και κάτω δηλαδή. Είναι πολύ εύκολο, ειδικά με αυτή τη τζόχα, τίποτα δεν είναι. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε όμως και πόσο θέλουμε για το γύρω-γύρω. Τι κάνουμε, πάμε εδώ, από την εσωτερική πλευρά πάντα και μετράμε. Από το σιδεράκι, εκεί, που το σιδεράκι μας, εδώ. Άρα είναι 22 και 22, 44 εκατοστά. Έτσι, μετράμε λοιπόν και εδώ, 44 εκατοστά. Πού είμαστε? Εκεί. Βάζουμε λοιπόν και εδώ μια καρφιτσούλα. Εκεί. Και πάμε τώρα να κόψουμε. Λοιπόν, εδώ. Ωραία. Και εδώ. Αυτό λοιπόν τώρα το κομμάτι μας είναι όλο το εσωτερικό της σαντούλας μας. Οπότε, τι κάνουμε τώρα? Ενώνουμε αυτό με αυτό και το ράβουμε έτσι, τσικ τσικ τσικ. Λοιπόν, πάμε να το ράψουμε για να το βάλουμε μέσα. Ψάμε λοιπόν και πάμε τώρα να το βάλουμε μέσα. Τι κάνουμε εδώ? Βάζουμε μία εδώ για να ξέρουμε ότι είναι η άκρη. Μία εδώ που είναι απλά τα πράγματα. Πάντα εγώ μετράω, δεν μπορώ στην τύχη. Εκεί. Πάμε εδώ στα κέντρα. Που είναι περίπου εδώ. Και πάμε και από εκεί. Εκεί. Πάμε τώρα να βάλουμε μέσα τούτο. Ωραία, και ερχόμαστε τώρα. Εδώ. Σταθείτε να βάλουμε πρώτα την από εκεί πλευρά, γιατί δεν τη βλέπουμε, ενώ την από εκεί τη βλέπουμε. Λοιπόν, τη βλέπουμε γιατί είναι η ραφή μας, έτσι. Οπότε είμαστε εδώ. Πάμε λοιπόν εδώ, παίρνουμε αυτό, το βάζουμε από εδώ κάτω και ράβουμε σε αυτό εδώ το σπαγκάκι. Σας δείξω σε ποιο σπαγκάκι. Ράβουμε στο πρώτο σπαγκάκι. Εδώ πάνω ράβουμε. Έτσι. Λοιπόν, πάμε από εκεί. Όπου μας φύγει αυτό. Λοιπόν, πάμε εδώ. Βάζουμε και αυτό εδώ, θα το ράψουμε σε αυτό εδώ το σπαγκάκι, άρα εκεί. Ωραία. Πάμε τώρα και στο κέντρο εδώ.
Ωραία. Βάζουμε και ένα εδώ. Πάμε και από εκεί. Το βάζουμε ωραία αυτό εδώ να μας τρώσει. Και το βάζουμε και αυτό εκεί. Άρα τα τσακώσαμε όλα αυτά από την πάνω πλευρά. Πάμε από την κάτω. Λοιπόν, στην κάτω πλευρά είμαστε εκεί, έτσι, εδώ. Άρα, αυτό το εδώ το πιάνουμε ακριβώς εκεί που έχουμε το κλείσιμό μας. Και το ράβουμε εδώ, στο τελευταίο δηλαδή. Εδώ πάλι, το αντίθετο, από την άλλη πλευρά. Και το ράβουμε εδώ, στο τελευταίο μας παγκάκι δηλαδή. Έλα, ωραία. Λοιπόν, εδώ, πάμε στο κέντρο, εκεί. Το κάτω μας μέρος πάντα θα μας βγει λίγο πιο στενό, αλλά το μαζεύουμε, έτσι, την ώρα που το ράβουμε, το μαζεύουμε, γιατί από κάτω θέλουμε να κάνει την κουρμπίτσα. Να μην είναι έτσι τσάντα μας, να είναι έτσι. Λοιπόν, πάμε και εδώ στο κέντρο. Εδώ θα το ράψουμε. Και τώρα λοιπόν που βάλα τις καρφιτσούλες μου, σας αφήνω να μου κάνετε τα ραφτικά σας, δηλαδή θα μου το ράψετε. Εδώ που είναι μετρημένο ακριβώς και κάτω που είναι το ίδιο. Έτσι. Λοιπόν, ράβω εγώ, τα έχω εδώ περασμένα όλα μου, ράβω εγώ, ράβετε κι εσείς, έτσι. Και ανοίγω να την κλείσουμε. Λοιπόν, το ράψιμο το κάτω θέλω να σας το δείξω για να καταλάβετε, γιατί είναι τεχνική. Προσέξτε. Η μπαλού μας, όπως και όλες οι μπαλού, το βλέπετε ότι κάτω είναι έτσι. Για να κάνει αυτό το πράγμα, να μην πετάνε δύο αυτιά εδώ. Αυτό για να πετύχει είναι αυτό ακριβώς που θα σας δείξω τώρα. Το βλέπετε, πως είναι από κάτω. Κάνει κουρμπίτσα εδώ. Δεν πετάνε τα αυτιά έξω όπως πετάνε που έχω δει όλες. Θέλω να είναι έτσι. Θέλω να είναι έτσι. Λοιπόν, πώς γίνεται αυτό. Όταν ράβουμε το κάτω, να βάλω το γυαλί. Λοιπόν, όταν ράβουμε το κάτω, σας είπα ότι θα μου το ράψετε στα τελευταία σπαγκάκια που τραβήξαμε. Δηλαδή, εδώ, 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 βλέπετε, εδώ και εδώ. Αυτό το κομμάτι λοιπόν από εδώ μέχρι εδώ πρέπει να ράψουμε αυτά εδώ πέρα. Για να τα ράψουμε τι κάνουμε. Παίρνουμε το σπαγκάκι, το πρώτο εδώ και το φέρνουμε κοντά εδώ. Το βλέπετε, πήρα το σπαγκάκι και το έφερα κοντά εδώ. Αυτή είναι μια τεχνικούλα για να κάνει από κάτω αυτό το μαζεμένο. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Εδώ. Το παίρνουμε και το πάμε και αυτό κοντά. Το βλέπετε. Δεν το ράβουμε στα ίσια. Εκεί. Το επόμενο. Αυτό. Το παίρνουμε και το πάμε κοντά εδώ. Λοιπόν, πάμε. Το επόμενο. Αυτό. Κοντά εδώ. Τώρα πιάνει λίγο στα γκρικάκια, αλλά δεν πειράζει. Ωραία. Το επόμενο. Κοντά εδώ. Και μαζεύουμε στην ουσία, μαζεύουμε τον πάτο. Εδώ. Το τελευταίο μας παγκάκι. Εκεί. Αυτό το σπαγκάκι μας. Εδώ. Αυτό το σπαγκάκι μας. Εδώ. Βλέπετε τι κάνω. Τα μαζεύω. Και αυτό το σπαγκάκι μας εδώ. Τα μαζέψαμε αυτά. Πάμε τώρα να μαζέψουμε, γι' αυτό βάζουμε 4 καρφιτσούλες. Πάμε τώρα να μαζέψουμε αυτά από εδώ μέχρι εδώ.
Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Ένα σπαγκάκι κοντά εδώ, ένα σπαγκάκι κοντά εδώ, ένα σπαγκάκι κοντά εδώ, μέχρι να μας έρθει αυτό εκεί. Λοιπόν, συνεχίστε μου τώρα. Αυτό ήθελα να σας δείξω. Λοιπόν, αυτό μου είπε ο Παναγιώτης ότι θα το βάλει και σαν ξεχωριστή τεχνική μέσα στο κανάλι, ώστε να υπάρχει για όλες τις τσάντες που είναι με frame. Έτσι, δηλαδή να υπάρχει αυτό το πράγμα, το μπομπέ από κάτω, έτσι. Λοιπόν, οπότε θα υπάρχει και σαν τεχνική στο κανάλι. Συνεχίστε μου να ράβετε μέχρι εδώ και ανοίγω να τελειώσουμε. Λοιπόν, έτοιμοι. Πάμε. Τη διπλώνουμε καλά, βλέπουμε ποιο είναι το κεντρικό, αυτό με αυτό είναι, το βλέπετε. Λοιπόν, και πάμε. Μία αριστερά, μία δεξιά. Έχουμε κάνει πολλές φορές αυτό κλείσιμο. Μία αριστερά, μία δεξιά. Μία αριστερά. Μη μου μπερδευτείτε και πιάσετε 2 φορές από την ίδια μεριά, γιατί δεν θα μας βγει ωραία η αλυσίδουλα κάτω. Μία δεξιά. Μία αριστερά, μία δεξιά μέχρι το τέλος. Αλλά θα το λέτε από μέσα σας, για να μην μπερδευτείτε. Δεξιά. Άσαμε λοιπόν και στο τελευταίο. Λοιπόν, τι κάνουμε? Ξεπερνάμε το τελευταίο. Λοιπόν, το βγάλουμε. Ωραία. Ξεπερνάμε το τελευταίο. Έτσι. Λοιπόν, το κόβουμε. Το περνάμε από μέσα για να μην μας φύγει η θηλιά. Το περνάμε και από εδώ. Εκεί. Το τραβάμε καλά. Ερχόμαστε εδώ. Κάνουμε ένα κομπάκι το οποίο δεν θα φαίνεται καθόλου. Για να το στερεώσουμε. Και αυτό το τραβάμε από μέσα. Και τελείωσε. Λοιπόν, πάμε να τη δούμε. Να της βάλουμε και το ταμπελάκι της. Εδώ είπα να βάλουμε το ασημί. Νομίζω ότι ταιριάζει πιο καλά. Νομίζω. Πού είναι το κέντρο? Εδώ. Λοιπόν, βάλαμε και το ταμπελάκι της. Και πάμε τώρα να τη δούμε. Το πολύχρωμο μπαλουδάκι μας είναι έτοιμο. Να το. Δεν είναι υπέροχο. Δεν είναι κομψοτέχνημα. Λοιπόν, είπαμε ότι μέσα στο box, το κουτί αυτό, θα υπάρχουν 3 πάφη, θα υπάρχουν 3 frame 18, θα υπάρχουν 3 ταμπελάκια, 70 εκατοστά τσόχα και 75 εκατοστά φόδρα. Δηλαδή θα υπάρχει όλο το kit που μπορεί να φτιάξει 3 τέτοιες τσαντούλες με συνδυασμούς νημάτων. Τα 3 χρώματα θα μπορείτε να τα επιλέξετε εσείς. Ποια 3 χρώματα θέλετε να σας στείλουμε ώστε να κάνετε τους συνδυασμούς σας. Λοιπόν, και για πιο extreme καταστάσεις μπορείτε, εκτός από το box, αυτό θα είναι εκτός box. Το box είπαμε θα κάνει 45 ευρώ, όλο. Εκτός box όμως, μπορείτε για πιο extreme καταστάσεις να διαλέξετε κοκάλινες αλυσίδες. Κοκάλινες αλυσίδες σε πάρα πολύ ωραία χρώματα που μπορείτε, κοιτάξτε εδώ, μπλε, πράσινο, μπορντό, κόκκινο, μπέζ, εδώ, τυρκουάζ, λευκό, καφέ. Υπάρχει τόσο πολύ μεγάλη ποικιλία. Λοιπόν, που μπορείτε, υπάρχει πορτοκαλί, υπάρχουν πάρα πολλά χρώματα, οπότε εσείς μπορείτε να επιλέξετε ροζ. Λοιπόν, τι αλυσίδα θέλετε? Αν θέλετε να σας στείλουμε την αλυσίδα μαζί με τα 2 κρικάκια της. Εάν θέλετε να τις βάλετε αλυσιδούλα. Εάν θέλετε να την κρατάτε έτσι, κανένα πρόβλημα, έτσι. Θα πάρετε όπως είναι το κουτί, το box, έτοιμο. Λοιπόν, μπορείτε να παραγγείλετε, θα βρείτε το kit κάτω, αν πατήσετε την περιγραφή. Στην περιγραφή θα βρείτε από κάτω ακριβώς το kit με το box όπως είναι ολόκληρο αυτό που θα σας στείλουμε. Τις παραγγελίες, βέβαια μπορείτε να βρείτε το ίδιο και στο site μας, pleximoraψιμοκέντημα.gr. Τις παραγγελίες σας μπορείτε να τις δίνετε και ηλεκτρονικά στον Παναγιώτη και σε μένα τηλεφωνικά, έτσι να μπορέσουμε αν θέλετε να σας βοηθήσω να συνδυάσουμε και χρώματα, ό,τι θέλετε πάντως. Θα μας βρείτε TikTok, Instagram και Facebook. Και μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, σας στέλνω πολλά φιλιά και αγάπη. Σας ευχαριστώ για όλα.